Καλημέρα σας, κύριε Ευγενίδη. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Παγωμένη καλημέρα. Καλημέρα. Και τα παγωμένη. Λοιπόν, έρχονται άνθρωποι και σας ζητάνε χάπια ιωδίου? Είχαν περάσει αρκετοί συμπολίτες μας, ειδικά το προηγούμενο χρονικό διάστημα, μόλις είχαν έρθει και στη χώρα μας οι πρώτες εικόνες από κάποιες άλλες χώρες που είναι βέβαια πιο κοντά στον πόλεμο εκεί, που από φαρμακεία που μοίραζαν τέτοια χάπια και γινόταν ωραίες για να τα προμηθευτεί ο κόσμος και ζητούσαν και από εμάς από εδώ, από την Ελλάδα. Αλλά μετά, με όλο αυτό το θόρυβο που δημιουργήθηκε, βγάλαμε και την ανακοίνωση που έλεγε ότι τέτοια χάπια δεν υπάρχουν στο εμπόριο στην Ελλάδα. Και αν τυχόν ποτέ χρειαστεί κάτι τέτοιο να πάρει ο ελληνικός πληθυσμός, θα δοθούν από το κράτος. Οπότε τώρα είναι καλύτερα τα πράγματα. Αλλά με την ευκαιρία που τα λέμε αυτό το πρωινό στο ραδιόφωνο, να ξαναπούμε ότι τα χάπια αυτά είναι επικίνδυνα αν τα πάρει κάποιος χωρίς ιατρική επίβλεψη. Οπότε σαφέστατα θα πρέπει να τα αποφεύγει. Και επίσης ότι αυτά τα χάπια τα οποία θα μπορούσε κάποιος να προμηθευτεί από το φαρμακείο, γιατί παλαιότερα κυκλοφορούσαν κάποια συμπληρώματα με ιώδιο. Όχι χάπια, όχι φαρμακευτική ουσία, συμπληρώματα. Αυτά λοιπόν, για να φτάσουν τα συμπληρώματα αυτά, για να φτάσουν την δόση μιας φαρμακευτικής θεραπευτικής δοσολογίας, έπρεπε κάποιος να πάρει 500 τέτοια χάπια. Καταλαβαίνετε. 500, δηλητηρίαση. Ναι, γιατί ήταν συμπληρώματα. Θα πάθαινε κάποια δηλητηρίαση δηλαδή και δεν θα έκανε καλό στον οργανισμό του. Επίσης να πούμε ότι τα χάπια αυτά έχουν επίδραση στο θυροειδή και για τον θυροειδή θα προστατεύσουν σε ένα ενδεχόμενο πυρηνικού ατυχήματος. Οπότε η οποιαδήποτε μεταβολή του θυροειδούς μπορεί να φέρει μεγάλες αλλαγές στον οργανισμό, γιατί είναι πολύ βασικός αδένας του σώματος ο θυροειδής. Άρα λοιπόν πρέπει να παίρνονται όταν θα χρειαστεί και αν θα χρειαστεί, και ελπίζουμε όλοι ότι δεν θα χρειαστεί, σύμφωνα με τις οδηγίες που θα δοθούν από το Υπουργείο εκείνη την εποχή. Να ρωτήσω κάτι, ως πρόεδρος των φαρμακοποιών, ο Φαρμακευτικός Σύλλογος συμμετέχει στην παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στην Ουκρανία, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, από την πρώτη στιγμή σταθήκαμε δίπλα στο πλευρό των Ουκρανών, οι οποίοι τραβάνε αυτά τα οποία βλέπουμε στις τηλεοράσεις, κρυζώνονται από την πατρίδα τους και πάρα πολλοί τραυματίες και νεκροί από τον πόλεμο. Προσπαθήσαμε και εμείς να συμμετέχουμε με πολλές μορφές στη βοήθεια αυτή που στέλνει η χώρα μας. Στείλαμε δηλαδή και ιατροφαρμακευτικό υλικό για την περίθαλψη των τραυματιών, αλλά και χρήματα μέσω του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, έτσι ώστε ο εκεί Ερυθρός Σταυρός, πάντοτε σε συνεννόηση με τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό, έτσι ώστε ο εκεί Ερυθρός Σταυρός θα μπορέσει να τα χρησιμοποιήσει με τον τρόπο που πιστεύει ότι μπορεί να βοηθήσει καλύτερα. Γιατί από άλλες φορές που ξέραμε, μαζευόταν πολλά υλικά από ένα συγκεκριμένο είδος και ενώ περίσευε το ένα, δεν έφτανε το άλλο. Και κάποια πράγματα πετιόντουσαν κιόλας. Γι' αυτό το λόγο στείλαμε από τους πρώτους και σε είδος αλλά και σε χρήμα βοήθεια στους δοκιμαζόμενους Ουκρανούς. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Βλέπουμε ακρίβεια, αυξήσεις κτλ. Υπάρχει περίπτωση να επηρεαστεί και ο χώρος του φαρμάκου από αυτό? Το φάρμακο σαν φάρμακο δεν θα επηρεαστεί, γιατί η τιμή του ελέγχεται από το κράτος και δεν εκτιμώ ότι θα υπάρξει κάποια αύξηση στις τιμές των φαρμάκων λόγω αυτών των συνθήκων. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα είδη, τα οποία είναι τα παραφαρμακευτικά, τα καλλυντικά κτλ., μπορεί να έχουν κάποιες μικροαυξήσεις, αλλά αυτό είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι της δουλειάς του μέσου ελληνικού φαρμακείου που δεν επηρεάζει τη συνολική εικόνα. Και δεν είναι και κάτι το οποίο μπορεί να πει κάποιος ότι είναι εντελώς απαραίτητο. Έτσι μπορεί να αλλάξει με τέλεια. Κάτι άλλο ή μπορεί να... Ναι, κάπως έτσι. Να εκμεταλλευτούν και την παρουσία. Στο φάρμακο. Ολοκληρώστε. Το φάρμακο, αυτό που έχει την ιδιαίτερη αξία του, γιατί χωρίς αυτό κάποιος θα έχει προβλήματα στην υγεία του, εκτιμώ ότι δεν θα έχει καμία μεταβολή. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω και να εκμεταλλευτώ την παρουσία σας εδώ και σας ευχαριστούμε πολύ. Υπάρχουν θέματα στην αγορά, γιατί πριν από ένα μικρό χρονικό διάστημα το διαπίστωσα και μόνος μου, σε απλά φάρμακα, τα καθημερινά, ένα ντεπόν, υπήρχαν κάποιες ελλείψεις. Υπάρχουν γενικότερα θέματα από προμήθεια φαρμάκων στα φαρμακεία, και αν βλέπετε να υπάρχει κάποιο θέμα με όλο αυτό που γίνεται, αν δηλαδή θα έχουμε μελλοντικά ίσως κάποιο θέμα. Κοιτάξτε,
Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι το θέμα των ελλείψεων είναι παλιό, μας ταλαιπωρεί πάρα πολύ καιρό και μας ταλαιπωρεί σε καιρό ειρήνης και σε κανονικές συνθήκες. Όταν λίγο και όταν σε κανονικές συνθήκες μας ταλαιπωρεί, φανταστείτε να αλλάξει κάποια συνθήκη λίγο, έστω και λίγο, αμέσως το πρόβλημα γίνεται χειρότερο. Έτσι λοιπόν είχε χειροτερεύσει το διάστημα των γιορτών, γιατί φαντάζομαι σε αυτό αναφέρεστε. Ναι, τότε ήταν. Σωστά. Ναι, Χριστούγεννα πρωτοχρονιά. Όπου αναγκαστήκαμε να κάνουμε εφημερίες τα Χριστούγεννα, την πρωτοχρονιά, τα φώτα, όλες εκείνες τις μέρες που τα φαρμακεία ήταν κλειστά, οι ιώσεις ήταν στο πικ τους και όλα αυτά, χωρίς να έχουμε, θα πω και συγκεκριμένα ονόματα, χωρίς να έχουμε αντιβιωτικά Zinadol, χωρίς να έχουμε Zithromax από αντιβιωτικά, χωρίς να έχουμε Depon Maximum που χρειαζόταν σαν αντιπυρητικά. Να φανταστείτε ότι ακόμα Zinadol αντιβίωση δεν έχουμε και ψάχνει ο κόσμος, γράφουν οι γιατροί Zinadol και ψάχνει ο κόσμος από φαρμακείο σε φαρμακείο να βρει κανένα ξεχασμένο Zinadol. Είναι πράγματα δηλαδή τα οποία τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές και ο Πανελλήνιος έκανε κάποιες κινήσεις και κάποιες συνεντεύξεις τύπου για το θέμα των ελλείψεων. Άρα λοιπόν όταν είναι ένα τόσο κρίσιμο θέμα και αυτό γίνεται σε καιρό ειρήνης όπως είπε προηγουμένως, φανταστείτε κάτι να αλλάξει, τώρα έχουμε πόλεμο, δεν ξέρω αυτό πώς θα επηρεάσει την προμήθεια κάποιων φαρμάκων και στη χώρα μας ακόμα, στις μεταφορές και σε όλα αυτά. Για την ώρα δεν έχει παρουσιαστεί κάποιο μεγαλύτερο πρόβλημα από αυτά τα μεγάλα τα οποία ζούμε καθημερινά λόγω του πολέμου στην Ουκρανία. Ευχή όλων είναι να τελειώσει σύντομα αυτή η περιπέτεια εκεί και να επανέλθουμε όλοι στην καθημερινότητά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κινίδη, για την παρουσία σας εδώ. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή σας ημέρα.